Λοιπόν, μωρούλη, πώς σου φάνηκε το φιλέ μινιόν? Εστραγόν. Το σοβίνιο. Τι, σας φύγει το καψό? Τι είναι αυτό ρε πλάκα μου κάνεις? Μη Αλέξη, μη, είναι ντροπή. Σιλάντσα εσύ μαντάμ. Αυτό θα το πάρεις πίσω. Αυτό είναι απ' Μα. Δεν έχει μα. Καταγγέλλω το λογαριασμό που μου έφερες και διαγράφω μονομερός το χρέος μου. Μη με σας μωρούλη. Μπλοφάρουν μωρούλη. Μη μας... Sorry ρε μωράκι. Ειλικρινά δεν περίμενα ότι θα μας πέταγαν έξω. Why ρε μιστέρς? Why?